Το είπα να μην μπει ο Γιώργης μου μέσα στον τοξετό. Λέει, εδώ έτσι θα τα κάνουνε. Το κοπέλι μου το πιάνει το αίμα, δεν είναι καλά. Λέω, ο Γιώργης μου θα λιγωθεί. Ίδια πως το κάτεχα. Εβάλανε το κοπέλι μου μέσα. Όλοι περιμένανε να βγει το μωρό. Εγώ περίμενα να βγει ο Γιώργης μου. 4 άτομα τον εσηκώνανε και τον εβγάλαν όξω. Σε ημιλιπόθυμη κατάσταση. Ήφυγα, εγώ πήγα με το παιδί μου σε ένα δωμάτιο. Εγώ με το παιδί μου ήθελα να πάω. Έρχεται η κόρη μου, μου λέει, έλα βγάλανε το μωρό. Έχουνε βγάλει το μωρό, φεύγω, πάω στο δωμάτιο, έχουνε βγάλει και τη λεγάμενη. Ήταν να δω. Μωρή, είχανε βάλει κουνουπιέρα, είχανε βάλει στην κούνια του μωρού. Στην ιδιωτική την κλινική έβαλανε την κουνουπιέρα. Τρίκλινο το δωμάτιο και έχει συνέλθει η λεγάμενη και έχει βάλει ένα καυγά. Επιτρέπεται σε ιδιωτική κλινική να έχει τόσα κρεβάτια εδώ μέσα. Εμείς πληρώσαμε ιδιωτικό με ευτήριο. Αυτή δεν λέει όλη την πτέρυγα διτσίτζι. Όλη την πτέρυγα ήθελε διτσίτζι, όλο τον όροφο. Ήθελα να τον νοικιάσουμε. Πιανού θα ρίξει πως είναι. Πιανού θα ρίξει πως είναι. Αυτοί μου ριγονέτζι, δεν κατέχουνε που χρωστούνε. Έχουν βάλει ποθήκια το σπίτι τους. Εμείς τα πληρώνουμε όλα. Εγώ! Και με ποιος? Έκαμα πρίκα του κοπελιού που δεν τη βάνει ο νους σου. Σε εντόνια κουβερτάκια έπλεξα, δεν εβάλανε του κοπελιού. Έτσι ρε παιδί μου να με αποστραβώσουνε μία γλωστή μέσα στην κούνια. Τίποτα. Βγάνω ένα Κωνσταντινάτο, το βάνω και με μια μπαραμάνα στο μαξιλαράκι του κοπελιού. Και έρχεται και η ώρα της συμπεθέρας. Και βγάνει μία ταυτότητα με το όνομα τα ντρούσια πάνω γραμμένο. Ώστε να το δω. Είπαντο πως θα απομείνω στον τόπο. Ο άντρας μου στο διάδρομο δεν είχε μπει ακόμη. Λέω, εδώ δεν θα γεννεί. Θα γεννεί κομφούζιο. Είναι μέσα. Κάνει ένας τσίψη να δει το μόρο, θωρεί την ταυτότητα. Του λέω, κόντσε. Με παίρνω από τη σέρα τον Ευγανόξ, του λέω, μη μιλιές. Μας έχουν πάει χαμπάρι όλοι. Που κούστηκε αρσενικό κοπέλι στην Κρήτη να μην βγάλει τον πατέρα του. Όλα σχεδιασμένα και προμελετημένα. Όλα. Κάτσε να συνέλθει και ο Σασογιώργης μου και θα τον εκάμω εγώ. Ποιος του τα αρμήνεψε τούτο να τα κάνει. Και είχα και τη συμπεθέρα. Από την πάντα μας πήρε το παιδί. Η ίδια η κόρη μου είναι, τη μωρίδα της Σπυριδούλας. Το κοπέλι μωρέ, εζωρίστηκε. Το κοπέλι βγήκε, ήταν ολόμπλαβο. 3 φορές λουροδεμένο ήτανε. Η μύτη του ήταν σαν την κολοτσίθα. Ολόπριστα τα χείλια του. Το κοπέλι... Και αυτή να έχει κόψει τα κομμάτια, τζι. Πως το κοπέλι μοιάζει από την πάντα τους. Μη χάσω με τη ράτσα.